γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα κέικ χωρίς ζάχαρη, χωρίς αλεύρι, έτσι, με απλά υλικά. Πιστέψτε με ότι είναι πεντανόστιμο, μπορούν να το φάνε και διαβητικοί. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από ποιο μέρος με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω νυφάδες βρώμης. Εντάξει. Θα τις περάσουμε από ένα μιξεράκι να τις κάνουμε αλεύρι. Το μιξεράκι θα το χρειαστούμε ξανά. Σε ένα μπολ έχω βάλει νερό, θα βάλω λεμόνι μέσα, έτσι, γιατί δεν θέλω να μου μαυρίσουν τα μήλα μου. Ωραία. Λοιπόν, θα κόψουμε σε μικρότερα κομμάτια για να τα χτυπήσουμε. Έτσι, το μήλο καθαρό όπως το βλέπετε είναι 650 γραμμάρια. Και αυτό σας το λέω για να έχετε επιτυχία. Έτσι, γιατί μήλα με μήλα δεν είναι όλα τα ίδια. Το μήλο το θέλουμε πολτό. Θα το αδειάσουμε και αυτό. Ανακατεύουμε με τη βρώμη μας. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 5 αυγά. Θα χτυπήσουμε με έναν αυγοδάρτη. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε μία τσιμπλή αλάτι. Εκχύλισμα βανίλιας, ένα κουταλάκι του γλυκού. Εάν δεν έχετε εκχύλισμα μπορείτε να βάλετε 2 βανίλιες. Θα το προσθέσουμε στο μείγμα μας. Ανακατεύουμε καλά. Ανάψτε το φούρνο σας 150 βαθμούς αέρα ή 160 βαθμούς αντιστάσεις. Καθαρίζουμε ακόμα ένα μήλο. Αυτό για γεύση είναι προαιρετικό, αν θέλετε το βάζετε, αν θέλετε δεν το βάζετε. Το βάζουμε σε κομμάτια μέσα. Εάν σας αρέσει η μπανάνα μπορείτε αντί για μήλο να βάλετε μία μπανάνα.
Ανακατεύουμε. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας baking powder για να το βοηθήσουμε να είναι αφράτο. Και 100 γραμμάρια κουβερτούρα πικρή, έτσι, και αυτή προαιρετική, αν θέλετε τη βάζετε, αν θέλετε όχι. Λοιπόν, ανακατεύουμε πολύ καλά. Σε ένα ταψάκι έχω βάλει λαδόκολλα. Θα κόψουμε το περιττό. Θα βάλουμε το μείγμα μας μέσα. Θα στρώσουμε. Στρώνουμε καλά. Έτσι, δεν θέλω να μου το χτυπήσετε, γιατί αν το χτυπήσετε η σοκολάτα και το μήλο θα πάνε στον πάτο, πράγμα που δεν το θέλουμε. Εντάξει. Θα καθαρίσουμε λίγο Πάμε για ψήσιμο. 150 βαθμούς αέρα ή 160 βαθμούς αντιστάσεις, περίπου για 45 με 50 λεπτά. Το κέικ μας είναι έτοιμο. Έτσι, θα το αφήσετε να κρυώσει λιγάκι για να μπορέσετε να το ξεφορμάρετε. Μπορείτε να το στολίσετε με γλυκαντικό, με στέβια, άχνη. Έτσι, αν έχετε σε μπιλάκια μπορείτε να το χτυπήσετε λίγο στο πολυμίξι και να σας γίνει σκόνη για να γίνει πιο όμορφο. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφόλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!